μυχό του λακωνικού κόλπου το Γήθιο επιμένει πεισματικά να διατηρεί ένα ιδιότυπο νησιώτικο χρώμα. Το απάνεμο λιμανάκι του με τα ουζερί κατά μήκος της παραλίας, τα νεοκλασικά κτίρια και μια άβρα δροσιάς και ενέργειας σε οθούν να χαθείς στη γαία των θεών. Μία λωρίδα γης 170 μέτρων ενώνει από το 1898 το λιμάνι του Γηθίου με την νησίδα Κρανάη. Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο Πάρης με την ωραία Ελένη βρήκαν καταφύγιο εδώ λίγο πριν αναχωρήσουν για την Τρία. Σήμερα, πίσω από τα δέντρα, ξεπροβάλλει ο φάρος και ο πύργος του οπλαρχηγού της Επαναστάσεως Γρηγοράκη Τζανετάκη, στον οποίο στεγάζεται από το 1993 το Ιστορικό και Εθνολογικό Μουσείο της Μάνης. Τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί πολύ τουριστικά και συνεχίζει. Πάρα πολύ. Έχει τα πάντα. Έχει βουνά, έχει θάλασσα, έχει αρχαία τεράστιας ιστορικής αξίας και του αξίζει. Και γι' αυτό αναπτύχθηκε. Βέβαια, πριν από όταν ήρθα εγώ, ο δρόμος για να έρθεις από την Αθήνα ήταν 8 ώρες, 9 ώρες. Τώρα είναι 3 ώρες και τώρα με τον καινούριο δρόμο που γίνεται θα γίνει 2,5 ώρες. Εγώ όταν τελείωσα τις σπουδές μου έπρεπε κάτι να κάνω. Ή να πάω υπάλληλος στην Αθήνα να κάνω κάτι ή να έρθω στο Γήθιο. Ήρθα, είδα την περιουσία μου, ήταν αξιόλογη. Ήταν ένα κτίριο αρκετά μεγάλο, ιστορικό κτίριο του 1864 και το έκανα τότε παραδοσιακό ξενώνα. Εκεί λένε ότι πρωτοπαίχτηκε η κόκα στην Ελλάδα. Υπάρχουν στην περιοχή μας 6 κάμπινγκ. Όλα είναι πάρα πολύ αξιόλογα. Και διαθέτουν μια πολύ ωραία θάλασσα, γύρω στα 8 χιλιόμετρα μήκος παραλία, πεντακάθαρη γιατί δεν υπάρχουν βιομηχανίες και αυτά. Νομίζω ότι είναι ο ιδανικός, και γι' αυτό έχουμε και κόσμο, ο ιδανικός τόπος για διακοπές. Το Γήθιο είναι το κέντρο, επειδή οι ξένοι είναι ευαίσθητοι στις αρχαιολογίες, έχουμε τη Μονεβασιά, που δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα. Είναι 75 χιλιόμετρα. Έχουμε το Μιστρά, που είναι κάτι άλλο πράγμα, τα Σπήλαια του Δειρού, που είναι τα καλύτερα της Ευρώπης, και τη Βάθια και όλη η Μάνη, η οποία είναι χωρίς δέντρο, μόνο με βράχη. Δηλαδή η άγρια φύση της Μάνης σε κάνει, νιώθεις ότι είσαι κάπου αλλού. Από το 1996 κάνω διακοπές εδώ στο Γήθιο. Εγώ έχω γεννηθεί στη Χαλκίδα, η ρίζα μου είναι μακεδονίτικη, αλλά σε ένα tour που κάναμε με μια παρέα τότε εδώ, βρήκα πάρα πολύ ωραία στοιχεία για διακοπές. Πραγματικά είναι εκπληκτικό το μέρος. Οι άνθρωποι είναι πολύ ωραίοι, πολύ φιλόξενοι, απλοί. Είναι αυτό που λέμε original οι άνθρωποι. Εκπληκτικές παραλίες. Είναι μέρος έτσι που πραγματικά τραβάει τον κόσμο για διακοπές καλοκαιρινές. Αξίζει δηλαδή κάποιος να έρθει πραγματικά να κάνει διακοπές εδώ. Ερχόμουν στην αρχή, έμενα σε ξενοδοχεία εδώ μέσα στο Γήθιο και εκτός Γηθίου. Μετά στη βόλτα μου επάνω είδα προς την περιοχή του Μαυροβουνίου κάτι κάμπινγκ. Πήρα μια σκηνούλα, ερχόμουν μόνος μου, ερχόμουν με παρεούλες. Μετά πήρα πιο μεγάλη σκηνή και τώρα φέτος πήρα ένα τροχόσπιτο, το οποίο το έχω στήσει πάνω στη θάλασσα, μέσα σε κάμπινγκ. Εκπληκτικής ομορφιάς η περιοχή και η παραλία του Μαυροβουνίου βέβαια. Τα παιδιά εκεί πέρα στο κάμπινγκ είναι πάρα πολύ καλά, πολύ άνετοι, έτσι, ωραίοι τύποι, πολύ ωραίοι τύποι. Και φαντάζομαι ότι και τα επόμενα χρόνια, αν θέλει ο Θεός, θα συνεχίζω να έρχομαι εδώ.